Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στο Άγιον Όρος βρέθηκε σήμερα ο Ρώσος πρόεδρος, δεύτερη μέρα της επίσκεψής του στη χώρα μας. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν έγινε δεκτός από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και την Ιερά Επιστασία της Αθωνικής Πολιτείας. Στη συνέχεια μετέβη στο ρωσικό μοναστήρι, ενώ δρακόντια ήταν τα μέτρα ασφαλείας κατά την παραμονή του εκεί. Το σκάφος φτάνει στο λιμάνι της Δάφνης στο Άγιον Όρος. Ο Ρώσος πρόεδρος, χωρίς γραβάτα, γίνεται δεκτός από μοναχούς της Ιεράς Επιστασίας. Στη συνέχεια επιβιβάζεται στο θωρακισμένο τζιπ για τις καριές. Οι καμπάνες στην εκκλησία της Κοιμήσεως στις καριές στην πρωτεύουσα του Αγίου Όρους χτυπούν χαρμόσυνα κατά την άφιξη του Βλαντιμίρ Πούτιν. Τον πρόεδρο της Ρωσικής Ομοσπονδίας υποδέχεται με τον παραδοσιακό ρωσικό τρόπο ο πρωτοεπιστάτης Παύλος Λαβρεώτης. Πριν εισέλθει στο ναό, ο Βλαντιμίρ Πούτιν δέχεται θερμή υποδοχή και από τους μοναχούς. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν μπαίνει στην εκκλησία του Πρωτάτου. Ο γέροντας Παύλος του προσφέρει κερί και στη συνέχεια προσκυνά με ευλάβεια τη θαυματουργή εικόνα του Άξιον Εστί. Οι μοναχοί του Αγίου Όρους ψάλλουν το Χριστός Ανέστη και ο Βλαντιμίρ Πούτιν παίρνει τη θέση του στο δεσποτικό θρόνο. Τιμητική θέση, καθώς μόνο επίσκοποι έχουν δικαίωμα να καταλάβουν. Ο ηγέτης μιας από τις υπερδυνάμεις του πλανήτη νιώθει συγκινημένος για την τιμή που του γίνεται. Οι σχέσεις των δύο λαών, οι οποίες άρχισαν από τις διαδόσεως του χριστιανισμού στην χώρα σας, εστηρίχθησαν σε μια σταθερή βάση, σε μια κοινή πίστη, την ορθόδοξη πίστη. Братью Святой Иерофан хочу поблагодарить за теплый прием. Я здесь второй раз. Всегда чувствую особую теплоту, доброту и самое лучшее отношение. Не только ко мне, как главе российского государства, а к русскому народу в целом. Στη συνέχεια, ο πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας γίνεται δεκτός από τον Προκόπη Παυλόπουλο και κατευθύνονται στο καθολικό του διοικητηρίου στις Καριές, αφού πρώτα βγάλουν μια αναμνηστική φωτογραφία με αρκετούς μοναχούς στα σκαλιά. Στο Πρωτάτο, που σπάνια δίνεται η ευκαιρία να δούμε εικόνες από μέσα, βρίσκονται όλοι οι ηγούμενοι των μοναστηριών του Αγίου Όρους. Εδώ είναι πραγματικά ο καταλληλότερος τόπος για έναν ηγέτη, προκειμένου να εμπνευστεί με βάση τις αρχές και τις αξίες της χριστιανοσύνης εν γέννη, αλλά κυρίως της Ορθοδοξίας, ως προς τους δείκτες πορείας που πρέπει να ακολουθεί όταν παίρνει σημαντικές αποφάσεις για τη χώρα του και το λαό του. Στην ομιλία του, ο πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας εξήρε το ρόλο του Αγίου Όρους στην Ορθοδοξία, τονίζοντας ότι ενισχύονται οι σχέσεις με τη Ρωσική Εκκλησία. Православная традиция, она, как известно, считается земным уделом Пресвятой Богородицы. Поэтому каждый человек, кто вступает на эту намоленную землю, безусловно, испытывает особые чувства. Святая гора – это уникальный очаг православия и христианства. Отрадно, что год от года его посещает все большее количество паломников из России. Уже свыше 11 тысяч в год. Ελεύθεροι σκοπευτές με το δάκτυλο στη σκανδάλη είναι ακροβολισμένοι σε κάθε σημείο από το οποίο περνάει η πομπή του Ρώσου Προέδρου. Δεκάδες Έλληνες αστυνομικοί, 120 άνδρες της προσωπικής του ασφάλειας, ντρόνς και βατραχάνθρωποι επιστρατεύτηκαν για το ταξίδι αυτό του Ρώσου Προέδρου στο περιβόλι της Παναγιάς. Στη συνέχεια αναχωρεί για το ρωσικό μοναστήρι του Αγίου Παντελεήμονα, όπου εκεί απέτησε να κρατηθεί αυστηρά ιδιωτική η επίσκεψή του. Στο μοναστήρι τον υποδέχτηκε ο Πατριάρχης Μόσχας και Πασών των Ρωσιών Κύριλλος και οι 70 Ρώσοι μοναχοί που ζουν εκεί. Συνδεόμαστε ζωντανά, κυρίες και κύριοι, με τον συνάδελφο Βαγγέλη Στολάκη, ο οποίος παρακολούθησε από πολύ κοντά τη συνάντηση, την επίσκεψη μάλλον, του Ρώσου Προέδρου στο Άγιον Όρος. Βαγγέλη. Καλησπέρα από τη Χαλκιδική. Πριν από λίγη ώρα, σύμφωνα με το πρόγραμμα του Ρώσου Προέδρου, αναχώρησε ο κύριος Πούτιν από την Μονή Αγίου Παντελεήμονα. Είναι το γνωστό ρώσικο μοναστήρι. Ο πρόεδρος της Ρωσίας έφυγε με τη θαλαμιγό του, έφτασε στο μοναστήρι των Ρώσων από το λιμάνι της Τρυπητής και από εκεί μεταβαίνει οδικός στο αεροδρόμιο Μακεδονία, από όπου και θα εγκαταλείψει την Ελλάδα. Όπως είπατε και στο ρεπορτάζ, τα μέτρα ασφαλείας ήταν δρακόντια στην Αθωνική Πολιτεία. Δεκάδες Έλληνες αστυνομικοί, άνδρες της προσωπικής του ασφάλειας, οι οποίοι έφτασαν τις προηγούμενες ημέρες στη χώρα μας, και βατραχάνθρωποι επιστρατεύτηκαν για το ταξίδι αυτό του Ρώσου Προέδρου στο Άγιο Όρος. Έφτασε λίγο μετά τις 2 το μεσημέρι ο κύριος Πούτιν, έγινε δεκτός από τον πρωτεπιστάτη της Ιεράς Κοινότητας, τον
Γέροντα Παύλο Λαβρεώτη, αλλά και μέλη της Ιεράς Επιστασίας. Τον Ρώσο πρόεδρο υποδέχτηκε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Προκόπης Παυλόπουλος, και από την πλευρά της κυβέρνησης ο Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Κοντζιάς και οι κύριοι Γιάννης Αμανατίδης και Μάρκος Μπόλα. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν ήταν χαλαρός, ευδιάθετος, εμφανίστηκε άνευ γραβάτας και πρέπει να πούμε ότι αυτό συνέβη διότι δεν τήρησε το πρωτόκολλο, αφού επρόκειτο για μια ιδιωτική προσκυνηματική επίσκεψη. Βέβαια, έχεις δίκιο. Είναι ανεπίσημη επίσκεψη, Βαγγέλη. Πάντως τα μέτρα ασφαλείας ήταν δρακόντια, έτσι δεν είναι? Τα μέτρα ασφαλείας ήταν δρακόντια, ήταν ακροπολισμένοι παντού οι άνδρες της προσωπικής ασφάλειας του Ρώσου Προέδρου, ακόμα και στην Ιερά Επιστασία, πάνω στην οροφή, στο μπαλκόνι της Ιεράς Επιστασίας, εκεί όπου βγάλαν τις αναμνηστικές φωτογραφίες. Δεν αρνήθηκε ο Ρώσος Πρόεδρος βέβαια ούτε στους μοναχούς, ούτε στα μέλη της Ιεράς Επιστασίας, αλλά και στους πολιτικούς ηγέτες της χώρας μας να βγουν τις αναμνηστικές φωτογραφίες. Έκαναν ό,τι ορίζει η εθιμοτυπία. Μετά το Πρωτάτο, τον Ιερό Ναό του Πρωτάτου, ο κύριος Πούτιν πήγε στην Ιερά Επιστασία, όπου κεράστηκε, έκατσε στις καρδιές για περισσότερο από 2 ώρες και στη συνέχεια, όπως είπαμε, πήγε στο Ρωσικό Μοναστήρι. Βαγγέλη Στολάκη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το αναλυτικό και πλήρες ρεπορτάζ. Αυτό είναι λοιπόν το ρεπορτάζ από την επίσκεψη του Ρώσου Προέδρου στο Άγιον Όρος. Πάμε να δούμε όμως τι έγινε στις συναντήσεις που είχε τόσο με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Αλέξη Τσίπρα, όσο και με τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, τον κύριο Μητσοτάκη. Στην δύσκολη καμπή της Ελλάδας είναι κομβικού χαρακτήρα οι επενδύσεις από χώρες όπως η Ρωσία, υποστήριξε ο Αλέξης Τσίπρας. Η οικονομική συνεργασία σε αυτή τη συγκυρία είναι ιδιαίτερα σημαντική και είμαστε ανοιχτοί να υποδεχθούμε φέτος πάνω από 1 εκατομμύριο Ρώσους τουρίστες και θέλουμε να πολλαπλασιάσουμε αυτόν τον αριθμό. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν από την πλευρά του επισήμανε το ενδιαφέρον των ρωσικών επιχειρήσεων για επενδύσεις στην Ελλάδα, ενώ τόνισε ότι υπάρχουν μεγάλα περιθώρια συνεργασίας. Από τη ρωσική πλευρά 700 εκατομμύρια δολάρια είναι οι επενδύσεις στην Ελλάδα. Η εταιρεία Ρωσική Σιδηρόδρομη εξετάζει το ενδεχόμενο να συμμετάσχει στην ιδιωτικοποίηση της εταιρείας Τρένοσέ και των υποδομών του λιμένου Θεσσαλονίκης. Εντύπωση προκάλεσε το γεγονός ότι ο Ρώσος πρόεδρος από ελληνικού εδάφους εξαπέλυσε σφοδρή επίθεση κατά των Ηνωμένων Πολιτειών για την απόφασή τους να εγκαταστήσουν πυράβλους μεγάλου βεληνικού στη Ρουμανία. Αυτό δημιουργεί απειλή για μας, οπωσδήποτε. Γι' αυτό αναγκαζόμαστε να αντιδράσουμε αντίστοιχα. Τώρα θα προδούμε σε ενέργειες με τις οποίες θα εξασφαλίσουμε την ασφάλεια μας. Λίγο αργότερα, ο Ρώσος πρόεδρος χαρακτήρισε έγκλημα πολέμου την κατάρριψη του ρωσικού αεροσκάφους από τους Τούρκους. Δεν ξενιτρίβει μόνο το αεροσκάφος, αλλά πυροβόλησαν και τον πιλότα. Αυτό είναι ένα έγκλημα πολέμου σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Το Ρώσο πρόεδρο συνάντησε και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Κυριάκος Μητσοτάκης. Νομίζω ότι είναι σημαντικό ότι σε αυτή την συγκυρία υπάρχει μια συμφωνία διακομματική ότι οι σχέσεις με τη Ρωσία μπορούν να ενισχυθούν περισσότερο. Η Νέα Δημοκρατία ως το κατεξοχήν μεγάλο κεντροδεξιό φιλελεύθερο κόμμα υπήρξε και παραμένει ανέκαθεν υπέρμαχος των αποκρατικοποιήσεων και της προσέλκυσης ξένων επενδύσεων. Η Ρωσία και στην Ελλάδα η ανάπτυξη των διακρατικών σχέσεων μεταξύ των χωρών μας υπερβαίνει τώρα την πολιτική και πολλά κάναμε για την ανάπτυξη αυτών των σχέσεων όταν στην εξουσία εδώ στην Ελλάδα βρισκόταν οι εκπρόσωποι του κομματός σας. Αποκαλύψεις για τον παππού του έκανε χθες στο Βυζαντινό Μουσείο Βλαντιμίρ Πούτιν. Στο δείπνο που παρέθεσε στο Ρώσο πρόεδρο και τη συνοδεία του Πρωθυπουργό στο Μαξίμου, κυριάρχησαν παραδοσιακά ελληνικά πιάτα, ενώ ήπιαν και τσίπουρο. Ο Πάνος Καμένος νωρίτερα τον υποδέχτηκε στο αεροδρόμιο σε άπτες στα ρωσικά. Μετά το Μέγαρο Μαξίμου, ο Ρώσος πρόεδρος, συνοδευόμενος από τον Πρωθυπουργό, ξεναγήθηκε στο Βυζαντινό και Χριστιανικό Μουσείο από τη Διευθύντρια Κατερίνα Δελαπόρτα. Ο Ρώσος πρόεδρος δεν έκρυψε το θαυμασμό του για την εικόνα της Παναγιάς της Γλυκοφιλούσας, ενώ σε κάποιο σημείο κοντοστάθηκε μπροστά στην εικόνα του Αγίου Σπυρίδωνος και αποκάλυψε ότι ο παππούς του λεγόταν Σπυρίδων, ενώ η κυρία Δελαπόρτα του είπε ότι ίσως είχε ρίζες από τα Επτάνησα. Εδώ απεικονίζεται ο Άγιος Σπυρίδων και ο Άγιος Νικόλαος. Ο παππούς μου ονομαζόταν Σπυρίδων. Άρα πρέπει να έχετε σχέση με το Ιόνιο Πέλαγος, με την Επτάνησα.
Έξω από το Βυζαντινό Μουσείο, κατά τον αποχαιρετισμό τους, ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας και ο Ρώσος Πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν είχαν ένα σύντομο διάλογο. Πιστεύω ότι η επίσκεψή σας έθεσε τα θεμέλια μιας πολύ ουσιαστικής σχέσης ανάμεσα στις δύο χώρες και στους λαούς μας. Πάντα θα είναι χαρά μου να σας δώσω τη Ρωσία. Οποιαδήποτε στιγμή. Σύμφωνα με πληροφορίες στο δείπνο που παρέθεσε χθες ο Αλέξης Τσίπρας στο Μέγαρο Μαξίμου, επιλέχθηκαν ελληνικές παραδοσιακές γεύσεις, ο Ρώσος Πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν και η συνοδεία του απόλαυσαν ελληνική κουζίνα, καθώς το κυρίως μενού περιελάμβανε παραδοσιακά ελληνικά πιάτα με κρέας και θαλασσινά. Στην αρχή, ωστόσο, τους προσφέρθηκε και ήπιαν τσίπουρο, συνοδευόμενο από ψωμί, λάδι και ανθό αλατιού. Στο διαδίκτυο, ωστόσο, δεν έλειψαν και τα πειραχτικά σχόλια για την επίσκεψη του Ρώσου Προέδρου, όπως ότι οι κουρτίνες στο Μέγαρο Μαξίμου πίσω από τον Πρωθυπουργό έμοιαζαν ασιδέρωτες, για να επισημάνουν κάποιοι πιο παρατηρητικοί ότι το τσαλάκωμα πιθανόν να οφείλονταν στο προηγούμενο δέσιμο της κουρτίνας στο πλάι. Πολύ νωρίτερα, στην αύξηση του Ρώσου Προέδρου, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Πάνος Καμένος υποδέχτηκε τον Βλαντιμίρ Πούτιν στα άπτεστα ρωσικά, με τη φράση «Κύριε Πρόεδρε, καλώς ορίσατε στην Ελλάδα». Επιμένει ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Γιώργος Κυρίτσης στην άποψή του ότι η κυβέρνηση θα μετακυλήσει τα βάρη σε όσους ψήφισαν ναι στο δημοψήφισμα. Η άποψή του προκάλεσε αντιδράσεις στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ και τον ΑΝΕΛ, ενώ σφοδρή επίθεση για το θέμα εξαπέλυσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Ούτε βήμα δεν κάνει πίσω από την τοποθέτησή του ο Γιώργος Κυρίτσης και τα βάζει με το κίνημα «Μένουμε Ελλάδα» και όσους ψήφισαν ναι στο δημοψήφισμα του περασμένου καλοκαιριού. Το «Μένουμε Ευρώπη» δεν ήταν κομμάτι του δημοψηφίσματος. Ήταν μια απελπισμένη προσπάθεια της αντιπολίτευσης να συγκεντρώσει φοβισμένους ανθρώπους στην κάλπη της. Στην πολιτική του διχασμού, της πόλωσης και του κοινωνικού μίσους που καλλιεργεί η κυβέρνηση, εμείς αντιπαραθέτουμε την ανάγκη για ομοψυχία, υποστήριξε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, εξαπολύοντας επίθεση κατά του Αλέξη Τσίπρα. Θυμίζω στον κύριο Τσίπρα και στον πραγματικό εκφραστή των ιδεών του, τον κύριο Κυρίτσι, ότι σήμερα όλοι οι Έλληνες υποφέρουν από την τραγική πολιτική του κύριου Τσίπρα, είτε ψήφισαν ναι στο δημοψήφισμα, είτε ψήφισαν όχι. Ο Υφυπουργός Εξωτερικών Δημήτρης Μάρδας άδειασε τον κύριο Κυρίτσι και τα όσα υποστηρίζει. Σαφώς και διαφοροποιούμε. Τόσο κατάλαβε ο κύριος Μάρδας, τόσο είπε. Τι να σας πω. Η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, Εύη Καρακώστα, διαχώρισε τη θέση της από τον κύριο Κυρίτσι, αλλά είπε ότι η φορολογική πολιτική της κυβέρνησης έχει ταξικό πρόσημο. Καταρχήν δεν τιμωρεί κανέναν. Ναι. Όμως δεν σημαίνει ότι η πολιτική δική μας δεν έχει ταξικό πρόσημο. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι αυτό που είπε ο κύριος Κυρίτσης αλλά και ο τρόπος που το θέτει τώρα η κυρία Καρακώστα είναι κάτι που πιστεύουν και αυτό πιστεύω ότι είναι ανησυχητικό. Διορία 4 ημερών έχει η κυβέρνηση προκειμένου να τακτοποιήσει όλα τα εκκρεμή ζητήματα για να κλείσει η πρώτη αξιολόγηση και να εκταμιευθεί η πρώτη υποδόση των 7,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. ΕΚΑΣ, ιδιωτικοποιήσεις και κόκκινα δάνεια βρίσκονται στη λίστα των διορθώσεων. Τις εκκρεμότητες για να κλείσει η πρώτη αξιολόγηση και να προχωρήσει η εκταμίευση της πρώτης δόσης θα πρέπει να λύσει νομοθετικά η κυβέρνηση έως την 1η Ιουνίου. Οι διορθώσεις πρέπει να γίνουν στους νόμους που ψηφίστηκαν το προηγούμενο διάστημα και αφορούν την πώληση σε φαντς των κόκκινων δανείων που έχουν δοθεί με την εγγύηση του δημοσίου και αφορούν κατά κύριο λόγο δάνεια που έχουν ληφθεί από δημόσιες επιχειρήσεις και οργανισμούς, την ολοκλήρωση συγκεκριμένων ιδιωτικοποιήσεων όπως για παράδειγμα την κύρωση από της Βουλής της Σύμβασης για την παραχώρηση του ελληνικού, παρεμβάσεις στο ασφαλιστικό όπως για παράδειγμα τη διόρθωση της κλίμακας των εκτόσεων από τις εισφορές για τους αυταπασχολούμενους και την εξέβρεση ισοδύναμων προκειμένου να μην επιστραφούν στο δημόσιο τα αναδρομικά του ΕΚΑΣ από περίπου 50.000 χαμηλοσυνταξιούχους. Ο Ευκλήδης Τσακαλώτος με άρθρο του στο Έθνος της Κυριακής παραδέχεται ότι η συμφωνία για την πρώτη αξιολόγηση δεν θα επηρεάσει άμεσα την καθημερινότητα των Ελλήνων, αλλά αποτελεί ένα διάδρομο για την ανάπτυξη της οικονομίας. Δημιουργείται τώρα ο καθαρός διάδρομος, τον οποίο επιδιώξαμε και είναι στο χέρι μας να χτίσουμε μια στέρεη βάση για να συνεχίσουμε με έναν οδικό χάρτη που μας βγάζει από την κρίση. Σύμφωνα με δημοσίευμα της Αγοράς, οι θεσμοί έχουν θέσει θέμα στο Υπουργείο Εργασίας για να περάσει στο Ταμείο Ιδιωτικοποιήσεων και η περιουσία των ασφαλιστικών ταμείων, προκειμένου τα έσοδα από την αξιοποίησή της να μην πηγαίνουν στους ασφαλισμένους αλλά στους δανειστές. Το δίλημμα σήμερα δεν είναι ανάμεσα σε μεταρρυθμιστές και αντιμεταρρυθμιστές. Το δίλημμα είναι ποιες μεταρρυθμίσεις έχει ανάγκη η κοινωνία. Στο Οικονομικό Επιτελείο θεωρούν ότι με την επαναφορά της αποδοχής των ελληνικών ομολόγων από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για τη χρηματοδότηση των τραπεζών, τη συμμετοχή στο πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης και την αποπληρωμή φέτος 3,5 δισεκατομμυρίων ευρώ σε ιδιώτες που τους χρωστά το δημόσιο, θα γυρίσει ο τροχός της οικονομίας προς την ανάπτυξη.
Ολόμετωπη επίθεση στην κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα, τον οποίο κατηγόρησε για τυχοδιοκτισμό, εξαπέλυσε ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κυριάκος Μητσοτάκης, μιλώντας στη συνεδρίαση της Πολιτικής Επιτροπής του κόμματος. Ο κύριος Τσίπρας δεν γνωρίζει πραγματικά τι πρέπει να κάνει για να βγει η χώρα από την κρίση. Είναι ένας τυχοδιώκτης, ο οποίος θα κάνει ό,τι μπορεί για να παραμείνει στην εξουσία όσο γίνεται περισσότερο. Είναι αναξιόπιστος, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Και δυστυχώς αυτή την αναξιοπιστία του την πληρώνει συνολικά η χώρα. Γι' αυτό, αν θέλουμε η χώρα να βαδίσει επιτέλους στον δρόμο της ανάπτυξης, αυτή η ετερόκλητη συμμαχία ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ πρέπει να φύγει το συντομότερο από την εξουσία. Γι' αυτό ζητάμε εκλογές. Με αποδοκιμασίες και συνθήματα κατά της κυβέρνησης υποδέχτηκαν τον Παύλο Πολάκη στο Ποδοσάκιο Γενικό Νοσοκομείο στην Κοζάνη. Οι συγκεντρωμένοι φώναζαν συνθήματα για την υποβάθμιση της υγείας. Σκούρα τα βρήκε το πρωί ο Παύλος Πολάκης στην Πτολεμαΐδα. Με το που έφτασε στο Γενικό Νοσοκομείο, το χαμόγελο έσβησε από τα χείλη του. Εσείς προσωπικά εκφράζετε πλέον στα νιάτα μας επαναστάτες μετά άγρια με το σύστημα. Ο Υπουργός πήρε την ντουντούκα και έσπευσε να απαντήσει. Καταρχήν καλημέρα και καλώς σας βρήκα. Δεν μπορεί να είναι καλή. Λοιπόν, καλή θα είναι η μέρα. Θα ξημερώσουν και καλύτερες μέρες. Μην αγχώνεστε. Λοιπόν, το success story εμείς δεν είδαμε. Υπουργέ, είμαστε από την ίδια μεριά. Θα φέρουμε γιατρούς. Ο Παύλος Πολάκης προανήγγειλε τη δημιουργία νέων οργανισμών στις υγειονομικές περιφέρειες, αλλά αυτό είναι κάτι που θα γίνει στο μέλλον, όπως είπε. Κοίταξε να δεις, να πάρουμε λίγο ανάσα, έτσι. να πάρουμε λίγο ανάσα, γιατί δεν είμαστε τις εποχές που δέναν τα σκυλιά με τα λουκάνικα, έτσι. Και από τα λουκάνικα πέρασε στις τιμές των φαρμάκων. Τα φάρμακα μας το πιάνουν οι εταιρείες, το λέω έτσι ανοιχτά, ας πούμε, με τα ογκολογικά, ας πούμε, και που υπάρχει μια διαδικασία διαπραγμάτευσης για να πέσουν οι τιμές. Αναστατωμένοι είναι οι επιχειρηματίες στα νησιά που αυξάνεται ο ΦΠΑ από το 16% στο 24%. Πολλοί έχουν ήδη πουλήσει πακέτα με χαμηλότερες τιμές και τώρα καλούνται να σηκώσουν οι ίδιοι το βάρος της αύξησης. Ο Γιώργος Κατρούγκαλος απάντησε σήμερα στον Πάνο Καμένο που έκανε λόγο για τη συνταγματικότητα του μέτρου. Η αύξηση του ΦΠΑ στα νησιά δεν είναι αντισυνταγματικό μέτρο. Αυτό απάντησε ο Γιώργος Κατρούγκαλος σε συνέντευξή του στο Real FM, αφήνοντας εκμές στο Πάνο Καμένο. Είναι αντισυνταγματικό το μέτρο του ΦΠΑ στα νησιά? Όχι. Υπάρχει ρητό άρθρο του συντάγματος που προστατεύει την νησιωτικότητα? Υπάρχει. Οι συνάδελφοι που μίλησαν, ας πούμε και ο Νίκος Ογούτσης, είπε για οριακή συνταγματικότητα. Έχουν στο μυαλό τους ακριβώς αυτή την υποχρέωση που έχουμε να προστατεύουμε τις νησιωτικές και τις ορεινές περιοχές. Είναι υποχρέωση από το Σύνταγμα. Από την άλλη μεριά έχουμε μια υποχρέωση από το Σύνταγμα να προστατεύουμε και τους αδύναμους. Τι είχαμε ως εναλλακτικό μέτρο απέναντι στην αύξηση του ΦΠΑ, όπου την αυξήσαμε? Να αυξήσουμε το ΦΠΑ όπως μας το ζήταγαν οι δανειστές στο νερό και στο ηλεκτρικό. Αυτό θα διέλυε τη λαϊκή οικογένεια. Εμείς λοιπόν ανάμεσα σε δύο κακά πράγματα διαλέξαμε το λιγότερο κακό. Την ίδια στιγμή, πονοκέφαλος έχει πιάσει χιλιάδες επιχειρηματίες από τη φορολογική επιδρομή. Η κατάργηση της έκπτωσης στα νησιά του Αιγαίου στην αρχή της τουριστικής σεζόν αποτελεί χτύπημα κάτω από τη ζώνη για όσους έχουν πουλήσει εδώ και μήνες τα τουριστικά πακέτα σε χαμηλότερες τιμές. Η αύξηση του ΦΠΑ στο 24% θα δώσει χαριστική βολή στην αγορά που ήδη υπολειτουργεί λόγω της δραματικής μείωσης της ζήτησης εξαιτίας της ανέχειας που βιώνουν οι καταναλωτές. Μια αύξηση 167% καταλαβαίνετε τι θα επιφέρει. Βέβαια, οι γείτονές μας, οι ανταγωνιστές μας τρίβουν τα χέρια τους με αυτή την αλλοπρόσαλη, μπορώ να πω, πολιτική που έχει η χώρα μας. Νέες μεγάλες αλλαγές στη φορολογία έρχονται μέσα στο επόμενο διάστημα. Τα τέλη κυκλοφορίας θα συνδεθούν με την αξία του αυτοκινήτου, θα καθιερωθούν εμπορικές αξίες στα ακίνητα, ενώ έρχεται και η ρύθμιση για την νομιμοποίηση των μαύρων καταθέσεων. Ακόμη δεν στέγνωσε το μελάνι από τους νέους φόρους που επιβλήθηκαν με το κλείσιμο της πρώτης αξιολόγησης του μνημονίου και το Υπουργείο Οικονομικών μαγειρεύει νέες αλλαγές στη φορολογία. Το επόμενο διάστημα, με τα νομοθετήματα που θα φέρουμε στη Βουλή, ο φορολογικός μηχανισμός αποκτά περισσότερα όπλα για να αυξήσει τα φορολογικά έσοδα. Σύμφωνα με τον Τρίφωνα Αλεξιάδη, έρχεται η ρύθμιση για τις αδήλωτες καταθέσεις που θα απαλλάξει όσους δηλώσουν μαύρα εισοδήματα από τις ποινικές κυρώσεις για φοροδιαφυγή, νομοσχέδιο για την καταπολέμηση του λαθρεμπορίου στα τσιγάρα με σήμανση και έλεγχο σε όλα τα στάδια της διακίνησης, από την παραγωγή ως και τον τελικό καταναλωτή, και αντικατάσταση των αντικειμενικών με τις εμπορικές αξίες στα ακίνητα.
Στο στόχαστρο του Υπουργείου Οικονομικών βρίσκεται και το αυτοκίνητο. Ο σχεδιασμός προβλέπει τον υπολογισμό των τελών κυκλοφορίας με βάση και την εμπορική αξία του αυτοκινήτου. Για οχήματα πολύ υψηλού κυβισμού και μεγάλης ηλικίας έρχεται μεγάλη μείωση των τελών κυκλοφορίας, αλλά με αύξηση της βενζίνης κατά 2-3 λεπτά. Με νομοσχέδιο που έρχεται μέσα στον Ιούνιο, θα δίνονται κίνητρα για πληρωμές με πιστωτική και χρεωστική κάρτα, προκειμένου να καταπολεμηθεί η φοροδιαφυγή στον ΦΠΑ, που είναι από τις υψηλότερες στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα, σε κάθε 100 ευρώ που πρέπει να εισπράττουμε σε ΦΠΑ, εισπράττουμε μόνο τα 70 και χάνουμε τα 30. Όταν ο μέσος όρος στην Ευρώπη, αποδεδειγμένα, εκεί εισπράττουν τα 92 και χάνουν μόνο τα 8 ευρώ. Στην ατζέντα του Υπουργείου Οικονομικών περιλαμβάνεται και η καθιέρωση μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ για τις αποκαταστάσεις διατηρητέων ακινήτων, καθώς και μειωμένου συντελεστή φόρου μεταβίβασης για αυτά τα ακίνητα. Αλλαγές έρχονται και στους συντελεστές του φόρου κληρονομιών και γονικών παροχών, με αύξηση του φόρου για τη μεταβίβαση μεγάλων περιουσιών. Φωτιά με μπουκάλια ουίσκι άναψαν θαυμαστές δημοτικού τραγουδιστή σε πανηγύρι της Αχαΐας, οι οποίοι παρά την οικονομική κρίση δεν δίστασαν να ξοδέψουν χιλιάδες ευρώ. Κάει και το πελεκούδι στο πανηγύρι της Αμαρίδος στο χωριό Αστέρι Αχαΐας. Δεν πήραν μόνο τα κλαρίνα φωτιά, αλλά και η πίστα, στην κυριολεξία. Φαν του γνωστού δημοτικού τραγουδιστή Γιώργου Βελισσάρη έδωσε παραγγελιά και πλήρωσε 1.200 ευρώ για 24 μπουκάλια ουίσκι. Όχι για να τα πιει, αλλά για να τα κάψει. Ο συγκεκριμένος που άνοιξε, ας πούμε, τα 2 κυβότια που έκαψε στην πίστα, του τάθηκα γύρω στα 40 με 50 ευρώ το μπουκάλι. Εντάξει, γίνεται κάποια ζημιά από μερικούς πελάτες, από σαμπάνιες που ανοίγουν, που καίνε μπουκάλια. Ο νομός Αχαΐας θυμίζεται για τα καλύτερα πανηγύρια, δηλαδή σε όλη την Ελλάδα. Από ό,τι φαίνεται, τα πανηγύρια δεν γνωρίζουν κρίση. Το γλέντι καλά κρατεί. Συνεχίζονται τα κρούσματα λάθος καταθέσεων σε λογαριασμούς αγροτών που περίμεναν επιδόματα. Αυτή τη φορά πολυεκατομμυριούχος έγινε για λίγο ένας αγρότης από τη Σέρρας. Ένα υπέροχο πρωινό έζησε την Πέμπτη ο Σεραίος αγρότης Κωνσταντίνος Σιάκας όταν γύρω στις 8 ενημερώθηκε μέσω smartphone από την τράπεζα πως ο λογαριασμός του φούσκωσε με περισσότερα από 200.000 ευρώ. Ήρθε το email ότι μπήκαν 201 εκατομμύριο ευρώ. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό, 200 εκατομμύρια. Τρελάθηκα, η επανάσταση έγινε. Την περασμένη Τρίτη ένας αγρότης από τα Φάρσαλα ένιωσε για λίγο κρίσος με 2 δισεκατομμύρια στις καταθέσεις του. Ενώ την ίδια ακριβώς ημέρα ένας κριτικός θόλωσε όταν είδε τα μηδενικά 201 εκατομμυρίων ευρώ στο βιβλιάριό του. Ο νέος προχθεσινός εκατομμυριούχος, καταλαβαίνοντας φυσικά ότι πρόκειται για λάθος, είπε να ανακατέψει λίγο τα πράγματα, μοιράζοντας τα λεφτά στους συναδέλφους του. Επειδή ήμουνα επί 10 χρόνια πρόεδρος των αγροτών νομού Σερών, αμέσως ειδοποίησα τους φίλους, φέρτε μου όλα τα βιβλιάρια των αγροτών, 1.500 τα 2.000 να τους βάλω από 12.000. Θα μας τα έπαιρναν τα λεφτά πίσω, θα έβρισκα τον τρόπο, αλλά έστω για λίγο να γινόμασταν πλούσιοι οι αγρότες. Ο Σεραίος αγρότης όμως δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει το σχέδιό του, αφού μέσα σε 4 ώρες τα εκατομμύρια έκαναν φτερά από το λογαριασμό του. Ας δούμε από εβδομάδα ποιος θα είναι ο επόμενος υπερτυχερός, όχι του Τζόκερ, αλλά των αγροτικών ενισχύσεων. Κανένα αποτέλεσμα δεν έχουν οι έρευνες των αστυνομικών για τη δολοφονία της Ελευθερίας Αγραφιώτου, η κηδεία της οποίας έγινε το πρωί. Μέσα από καταθέσεις αλλά και από τα αποτελέσματα των εγκληματολογικών εργαστηρίων, οι αστυνομικοί προσπαθούν να βρουν την άκρη του νήματος της τυγερής δολοφονίας. Όλο το βάρος της έρευνας των αστυνομικών της ασφάλειας έχει πέσει στα αποτελέσματα από τα εγκληματολογικά εργαστήρια. Αναζητούν ένα αποτύπωμα ή γενετικό υλικό που θα τους δείξει το δολοφόνο της Ελευθερίας Αγραφιώτου. Πιθανότατα ο δολοφόνος στη συνέχεια πρέπει να έφυγε από αυτήν εδώ το σημείο, από αυτήν εδώ την πόρτα, καθώς όπως μπορούμε να δούμε οι αστυνομικοί έχουν πάρει με την ειδική σκόνη αποτυπώματα. Σε κάποιο σημείο του τοίχου υπάρχει αυτό εδώ το αποτύπωμα, ένα αποτύπωμα ίσως από χέρι, ίσως από κάποιο μέρος του σώματός του ή μέρος του σώματος της γυναίκας, αυτό το αποτύπωμα του αίματος. Την ίδια στιγμή εξετάζουν τις μαρτυρίες που έλεγαν ότι η 69χρονη δεν προστάτευε την οικονομική άνεση που είχε. Ένα στοιχείο που ίσως να ήταν δέλεαρ για το δολοφόνο της άτυχης γυναίκας, η οποία σύχναζε σε καφετέρια της περιοχής. Έδινε την εντύπωση ότι διαχειριζόταν ποσό, ας πούμε, ότι είχε πάνω της χρήματα, ας πούμε, η γυναίκα αυτή. Όχι σαν τους άλλους οι οποίοι, ας πούμε, ξέρω εγώ, έχουν 10-20 ευρώ επάνω κτλ. Στο στόχαστρο των αστυνομικών και οι οικιακές βοηθοί που κατά καιρούς φρόντιζαν την ηλικιωμένη μητέρα της Ελευθερίας Αγραφιώτου. Είχε τη συνήθεια να τις αλλάζει συχνά μέχρι που άφησε την τελευταία της πνοή. Της είχα πολλές φορές ότι φέρνει συνέχεια ξένες κοπέλες
λες και δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό αυτό, τόσο ακούγονται κάθε μέρα. Ωστόσο, εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι όταν βρέθηκε το αυτοκίνητο της 69χρονης στα υπόγεια πάρκινγκ του σούπερ μάρκετ, δεν ερευνήθηκαν επαρκώς, με αποτέλεσμα να μην βρεθεί το πτώμα της και ίσως να χάθηκαν κάποια στοιχεία. Ήταν το αμάξι στο -2 και το πτώμα στο -3 δολοφονημένο και δεν έγινε εξονυχιστικός έλεγχος σε όλο το σούπερ μάρκετ, θα έπρεπε. Οι προσδοκίες που είχαν οι αστυνομικοί ότι μπορεί ο 30χρονος με τις 6 απόπειρες βιασμού στο Μαρούσι, ο οποίος συνελήφθη, να ευθύνεται και για τη δολοφονία της 69χρονης, δεν επαληθεύτηκαν, καθώς τα εγκληματολογικά εργαστήρια έδειξαν ότι δεν συνδέεται με την επίθεση. Το πρωί έγινε η κηδεία της Ελευθερίας Αγραφιώτη με παρόντες λίγους συγγενείς και φίλους. Πάμε σε μια είδηση τελευταία στιγμή, καθώς πάμε να δούμε τον Παναγιώτη Μπούσιο. Έχουμε άγριο έγκλημα στα Ιωάννινα. Ακριβώς, Παναγιώτη. Μιλάμε για το χωριό Μεταμόρφωση. Το έγκλημα σημειώθηκε λίγο μετά τις 6 το απόγευμα. Μία 37χρονη λοιπόν ήταν στο σπίτι της όταν δέχτηκε την επίθεση ενός συνομήλικου της. Κάτω λοιπόν από άγνωστες συνθήκες, ο 37χρονος είχε μαζί του μία καραμπίνα, μία κυνηγητική καραμπίνα. Φαίνεται να έχουν τσακωθεί, να έχουν ανταλλάξει βαριές κουβέντες και στη συνέχεια ο 37χρονος την πυροβόλησε από πολύ κοντινή απόσταση στο στήθος. Αποτέλεσμα 37χρονο να βρει ακαριαίο θάνατο, ενώ και εκείνο στη συνέχεια αυτοπυροβολήθηκε. Με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ μεταφέρθηκαν και οι δύο στο νοσοκομείο Ιωαννίνων. Να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Δεν ξέρουμε τη σχέση που έχουν. Σίγουρα δεν είναι συγγενείς και σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες που έχουμε από τους γιατρούς, η 37χρονη έχει καταλήξει. Ο φερόμενος όμως ως δράστης είναι πολύ σοβαρά στην υγεία του, καθώς έχει και αυτός αυτοπυροβοληθεί. Παναγιώτη, σε ευχαριστούμε. Συνεχίζονται τα επεισόδια στις ΗΠΑ μεταξύ υποστηρικτών και αντιπάλων του υποψήφιου για την Αμερικανική Προεδρία Ντόναλντ Τραμπ. Στη Μελβούρνη της Αυστραλίας, 7 διαδηλωτές συνελήφθησαν σε συγκρούσεις μεταξύ αντιρατσιστών και ακροδεξιών. Ανάμεσα στους διαδηλωτές που συγκρούστηκαν στο βόρειο προάστιο Κόμπερ της Μελβούρνης βρέθηκε και ένας νεαρός με μαύρη μπλούζα πάνω στην οποία υπήρχε το σύμβολο της Χρυσής Αυγής. Ο νεαρός κρατούσε και ένα κοντάρι με τη γαλανόλευκη σημαία με το σταυρό στη μέση. Το Ενωμένο Πατριωτικό Μέτωπο που τάσσεται κατά της λαθρομετανάστευσης οργάνωσε πορεία με σύνθημα Stop στην ακροαριστερά, ενώ την ίδια ώρα οι αντιρατσιστές διαδήλωναν στην ίδια περιοχή με σύνθημα Λέμε όχι στο ρατσισμό. Όταν οι δύο πορείες συναντήθηκαν, ξέσπασαν βίαιες συγκρούσεις. Πολλοί από τους πρωταγωνιστές των επεισοδίων είχαν τα πρόσωπά τους καλυμμένα. Χρειάστηκε επέμβαση αστυνομίας, ακόμα και της έφυπης, για να διαλυθούν τα πλήθη. Οι αστυνομικοί έκαναν χρήση σπρέι πιπεριού. We had some minor injuries to the public and this behavior is not appropriate. Η αστυνομία πραγματοποίησε περισσότερες από 275 έρευνες σε σύνολο 500 και πλέον διαδηλωτών και εκπρόσωπός της επέρριψε την ευθύνη για τα επεισόδια και στις δύο πλευρές. Η υποψηφιότητα του Ντόναλντ Τραμπ για την Προεδρία των ΗΠΑ εξακολουθεί να προκαλεί έντονες αντιδράσεις. Στο Σαν Διέγκο της Καλιφόρνια, πολύ κοντά στα σύνορα με το Μεξικό, σημειώθηκαν επεισόδια και συλλήψεις όταν οι κατά του Τραμπ διαδηλωτές προσπάθησαν να μπουν στο χώρο που θα εκφωνούσε ομιλία. Η αστυνομία τους απόθυσε. Το Σαν Διέγκο είναι μια πόλη που κατοικείται κατά το 1/3 της από Λατίνους. Η διαδήλωση κατά του Τραμπ πάντως δεν συγκέντρωσε περισσότερους από 1.000 πολίτες. Εκατοντάδες διαδηλωτές συγκεντρώθηκαν και στο Φρέσνο της Καλιφόρνια για να εκδηλώσουν την αντίθεσή τους στην υποψηφιότητα Τραμπ. Ο Αμερικανός μεγιστάνας μιλούσε την ίδια ώρα σε υποστηρικτές του. Για μια ακόμη φορά όμως η ομιλία του διακόπηκε από ακτιβιστές που είναι εναντίον της υποψηφιότητάς του. Στον Κωστή Βέημο αμέσως, καθώς έχουμε κεραυνό που χτύπησε μαθητές σε πάρκο στο Παρίσι, Κωστή. Ακριβώς, Παναγιώτη, πριν από λίγο λοιπόν στο βορειοδυτικό Παρίσι, σε πάρκο, 11 άνθρωποι τραυματίστηκαν, μεταξύ των οποίων 8 παιδιά. Παναγιώτη, δυστυχώς 4 από αυτά νοσηλεύονται σε κρίσιμη κατάσταση. Τα παιδιά ήταν καλεσμένα σε παιδικό πάρτι που γινόταν στο πάρκο την ώρα που εκδηλώθηκε με ξαφνική μπόρα. Για να προστατευτούν, τα πήγαν κάτω από ένα δέντρο που χτύπησε ο κεραυνός. Ο Υπουργός Εσωτερικών της Γαλλίας εξέφρασε το ενδιαφέρον για τα θύματα και την πορεία της υγείας τους. Όμως, Παναγιώτη, έχουμε και άλλο χτύπημα κεραυνού σε γήπεδο. Πριν από λίγο λοιπόν, άλλοι 35 άνθρωποι τραυματίστηκαν επίσης από κεραυνό στο ποδοσφαιρικό γήπεδο της Γερμανίας. Μάλιστα, 3 από αυτούς είναι σοβαρά. Στο γήπεδο γινόταν ποδοσφαιρικό παιχνίδι πάλι μεταξύ παιδιών. 29 από τα παιδιά τραυματίστηκαν. Το περιστατικό συνέβη στο Hofstede της Ρινανίας Παλατινάτου. Ο κεραυνός, να σου πω ότι χτύπησε περισσότερο το διαιτητή του αγώνα που μεταφέρθηκε επειγόντως στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Κωστή, θα το δούμε και στη συνέχεια. Σε ευχαριστώ προς το παρόν.
Τώρα, οργή και αποτροπιασμό συνεχίζει να προκαλεί ο βιασμός μιας ανήλικης κοπέλας 16 ετών από 33 ενήλικους και ανήλικους σε φαβέλα του Ρίο στη Βραζιλία. Γυναίκες βγήκαν στους δρόμους για να ζητήσουν να δοθεί ένα τέλος στην ατιμωρησία πολλών βιαστών. Με καλυμμένο το πρόσωπό της και περικυκλωμένη από αστυνομικούς, η κοπέλα από στα 16 της χρόνια έπεσε θύμα ομαδικού βιασμού από 33 άντρες, έφτασε στο αστυνομικό τμήμα του Ρίο της Βραζιλίας για να καταθέσει την οδυνηρή εμπειρία της. Η κοπέλα, η οποία έχει υποστεί σοκ, δηλώνει ότι δεν θυμάται τίποτα. Παρακολουθείται από γιατρούς και υποβάλλεται προληπτικά σε θεραπείες για να αποφευχθεί το ενδεχόμενο να αρρωστήσει από AIDS ή πατήτιδα C. Οι αστυνομικοί τώρα λένε ότι θα συλλάβουν τους ενόχους. Παραδέχονται ωστόσο ότι αν οι βιαστές δεν είχαν την αρρωστημένη έμπνευση να ανεβάσουν βίντεο από τον βιασμό στο Twitter, ίσως να μην είχαν καν κινηθεί για να τους συλλάβουν. Essa investigação começou porque as imagens foram postadas na internet. Talvez, se elas não tivessem sido postadas, talvez nós nem estivéssemos aqui. Η αποκάλυψη του φρικτού ομαδικού βιασμού έχει αρχίσει και λύνει τις γλώσσες. O vídeo chegou pelo WhatsApp, quando uma amiga minha me mostrou. Eu tenho uma filha de 21 anos e ela sai na noitada, né, jovem. Ο πρόεδρος Βραζιλίας, Μίκελ Τέμερ, ανέβασε στο λογαριασμό του στο Twitter μήνυμα με το οποίο χαρακτήριζε βάρβαρα τέτοια εγκλήματα και υποσχόταν να ληφθούν αποτελεσματικά μέτρα κατά της βίας εναντίον των γυναικών. Πολλές γυναίκες βγήκαν στους δρόμους του Ρίο, που σε λίγο καιρό υποδέχεται τους Ολυμπιακούς, για να ζητήσουν να δοθεί ένα τέλος στον αντρικό σοβινισμό και στην ασυλία για τους βιαστές. Στην περίπτωση 16χρονης κοπέλας, ένας από τους βιαστές της ανέβασε στο Twitter βίντεο που την έδειχνε γυμνή και μη-ανέστητη να δέχεται επίθεση από μερικούς από τους δράστες. Sou muito mais abrangente do que simplesmente protestar contra o que aconteceu com uma jovem, né? Estupro acontece todos os dias. Η αστυνομία του Ρίο επιβεβαίωσε ότι τα στοιχεία μόλις 4 προσώπων έχουν ταυτοποιηθεί και εξέδωσε ένταλμα σύλληψη σε βάρος τους. Περισσότερα από 100 άτομα κατηγορούνται από την αστυνομία ότι εμπλέκονται σε 2 διεθνή κυκλώματα διακίνησης μεταναστών, στους οποίους προμήθευαν και πλαστά διαβατήρια για να μετακινηθούν σε ευρωπαϊκές χώρες. Επί 2 ολόκληρα χρόνια τα μέλη του κυκλώματος έστελναν σχεδόν καθημερινά τουλάχιστον ένα δέμα γεμάτο πλαστά διαβατήρια σε διάφορες ευρωπαϊκές πόλεις. Δέματα σταλμένα από την Αθήνα μέσω ιδιωτικών εταιριών ταχυμεταφοράς με παραλήπτες, παράνομους μετανάστες που αναζητούσαν χαρτιά για να μετακινηθούν στην κεντρική και βόρεια Ευρώπη. Στα δέματα ανέγραφαν διευθύνσεις αποστολέα, αλλά φρόντιζαν ώστε τα σημεία παραλαβής των δεμάτων από τους υπαλλήλους των courier να είναι σε άλλα σημεία, ώστε να αποφύγουν τον εντοπισμό και τη σύλληψή τους. Οι αμοιβές του εγκληματικού δικτύου για τα πλαστά έγγραφα κυμαίνονταν από 100 έως και 3.000 ευρώ. 2 πολυάριθμα κυκλώματα από τον Μπαγκλαντές και το Σουδάν που είχαν στενή συνεργασία μεταξύ τους, όχι μόνο στα πλαστά διαβατήρια, αλλά και στην μετακίνηση εκατοντάδων παράνομων μεταναστών προς τις ευρωπαϊκές χώρες. Όπως Αυστρία, Σουηδία, Ηνωμένο Βασίλειο, Γερμανία και άλλες. Με το ύψος της αμοιβής για την παράνομη διακίνηση να κυμαίνεται από 1.000 έως 5.000 ευρώ. Ο εγκέφαλος του κυκλώματος είχε στήσει μάλιστα ολόκληρο όμιλο εταιριών μαϊμού με εστιατόρια, ξενοδοχείο, ταξιδιωτικό γραφείο, ακόμη και ΜΚΟ για την κάλυψη της παράνομης δράσης του. Την πρώτη δημόσια εμφάνιση έκανε η Αθηνά Ωνάση μετά το χωρισμό βόμβα από τον Αλβάρο. Πολύ αδύνατη και θλιμμένη η εγγονή του Αριστοτέλη Ωνάση εξακολουθεί να μην θέλει να κάνει κανένα σχόλιο για το χωρισμό της. Σε ιππικό τουρνουά στη Γαλλία εμφανίστηκε στην πρώτη δημόσια έξοδο μετά την είδηση του χωρισμού της από τον Αλβάρο η Αθηνά Ωνάση. Ο φωτογραφικός φακός την τσάκωσε ντυμένη με τη στολή υπασίας, φανερά δυνατισμένη και θλιμμένη, ενώ ακόμα και πάνω στο άλογο φαινόταν σκεπτική. Η χρυσή κληρονόμος προσπαθεί να γυρίσει σελίδα και να συνεχίσει τη ζωή της κανονικά, παίρνοντας δύναμη από τη μεγάλη της αγάπη, την υπασία. Μάλιστα, στο τουρνουά αγωνίστηκε κανονικά, δίνοντας το μήνυμα πως η ζωή συνεχίζεται. Θύμες ωστόσο ότι θέλουν να μην παίρνει μέρος στους επικείμενους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίο, καθώς βρίσκεται σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Αθηνά και Αλβάρο εδώ και λίγες μέρες τραβούν χωριστούς δρόμους μετά από 11 χρόνια γάμου, αφού σύμφωνα με γερμανικό ιστότοπο η μοναδική κληρονόμος του Έλληνα κρίσου έπιασε στα πράσα τον Βραζιλιάνο Ολυμπιονίκη με μία Ισπανίδα. Μάλιστα, η απόφαση του αναβάτη να διαγράψει τις σκηνές τους φωτογραφίες από το λογαριασμό του στο Instagram υπογραμμίζει την απουσία της πρώην αγαπημένης του από τη ζωή του, ενώ φουντώνει τις φήμες για οριστικό χωρισμό.
Άλλες ειδήσεις τώρα από το εξωτερικό δελτίο με τον Κωστή Βέημο. Να ξεκινήσουμε με την τούρτα που δέχτηκε πολιτικός στη Γερμανία. Ακριβώς, με μια πολιτικός του κόμματος Die Linke, του αριστερού κόμματος Die Linke, ήταν ο στόχος ενός ακτιβιστή Παναγιώτη στο συνέδριο του κόμματος στο Μαγδεβούργο. Βλέπουμε εδώ τη στιγμή που η πολιτικός, η Σάρα Wagenknecht, δέχεται την τούρτα στο πρόσωπο. Ο νεαρός ακτιβιστής στη συνέχεια βέβαια απομακρύνθηκε από τους σωματοφύλακες της πολιτικού, η οποία είναι μία από τις πιο διακεκριμένες πολιτικούς του Die Linke και μάλιστα έχει εκφράσει θέση η οποία θεωρείται μετριοπαθής από τους ακροαριστερούς, γι' αυτό ίσως την έβαλαν στο σημάδι. Την ίδια ώρα άλλοι πετούσαν φορφέι βολάν υπέρ των μεταναστών. Μάλιστα. Και πάμε και στη Γαλλία, όπου σάλος έχει προκληθεί από την αντιμετώπιση που είχε αυτή η διαδηλώτρια από αστυνομικό. Αντιδράσει λοιπόν προκαλεί στη Γαλλία η βία συμπεριφορά ενός πάνωπλου αστυνομικού Παναγιώτη των δυνάμεων καταστολής σε βάρος μιας γυναίκας. Η γυναίκα προσπαθούσε να πλησιάσει ένα φίλο της που μόλις είχε συλληφθεί κατά τη διάρκεια της κυβερνητικής διαδήλωσης με σκοπό να του δώσει ένα πουλόβερ. Πριν οι αστυνομικοί τον οδηγούν στα κρατητήρια. Όμως οι αστυνομικοί την απόθυσαν και η γυναίκα. Τι είπες? Την έπιασε από το λαιμό. Ακριβώς, την έπιασε από το λαιμό. Ήταν πολύ βία η συμπεριφορά του και γι' αυτό έχει προκληθεί σάλος και την πέταξε μάλιστα στο πεζοδρόμιο ο Παναγιώτης στη συνέχεια. Τη βλέπουμε εδώ τη γυναίκα. Τον αστυνομικό βέβαια να καλεί στην τάξη ο άντρας που βιντεοσκοπεί την επίθεση. Με φωνές του ζητούσε να σταματήσει τη βάναυση συμπεριφορά. Και πάμε τώρα στην Νέα Υόρκη να δούμε την πτώση ενός μικρού αεροπλάνου. Ενός αεροσκάφους Αντίκα, Παναγιώτη, βέβαια είχε τραγική κατάληξη διότι ο πιλότος είναι νεκρός. Το μικρό αεροσκάφος κατέπεσε στον ποταμό Χάτσον της Αμερικανικής Μεγαλούπολης χθες το βράδυ. Η αστυνομία και το πυροσβεστικό σώμα ξεκίνησαν έρευνες αμέσως στο σημείο που συνετρίβει το αεροσκάφος και έπειτα από λίγη ώρα ανέσυραν τη σωρό του αδικοχαμένου πιλότου. Κωστή, σε ευχαριστούμε πολύ. Η μόδα των drone σε όλο τον κόσμο διαδίδεται και όσο η τεχνολογία εξελίσσεται, τόσο οι εφαρμογές και η χρησιμοποίησή τους βρίσκει νέα πεδία. Πλέον, εταιρείες φύλαξης δημιουργούν drone που εποπτεύουν ακόμα και από τα 2.000 πόδια ύψος μεγάλες εκτάσεις. Το μόνο που μένει είναι να αρχίσουν να μιλάνε. Είναι η μόνη λειτουργία που δεν έχει ακόμα εφαρμογή. Τα drone εξελίσσονται. Τα μικρά επτάμενα κατευθυνόμενα μπορούν να χρησιμεύσουν σε δεκάδες περιπτώσεις. Από μετακινήσεις προϊόντων μέχρι πανοραμικά πλάνα και από κατασκοπία μέχρι διασκέδαση. Η τεχνολογία έχει προοδεύσει πάρα πολύ. Μπορεί να χρησιμοποιούνται στην ασφάλεια, λειτουργώντας σαν πολύ αυτοματοποιημένες και με υψηλές προδιαγραφές μηχανές. Υπάρχουν πολύ υψηλής ανάλυσης κάμερες πάνω στο drone, όπου μπορεί να κάνει περιπολία σε έναν τεράστιο χώρο, σε μια πολύ μεγάλη έκταση. Πλέον εταιρείες φύλαξης κατασκεύασαν drone με ειδικές κάμερες ώστε να υποπτεύουν χώρους, επιχειρήσεις ή ακόμα και εκτάσεις. Πόσο δύσκολο είναι να χειριστείς ένα drone? Πλέον με τα συστήματα των υπολογιστών που φέρουν τα περισσότερα πάνω τους είναι πάρα πολύ εύκολο. Δηλαδή, συνήθως είπαμε δεν θέλουμε να κάνει ο άνθρωπος κάτι. Άρα, αν είναι να κάνει, να το κάνει αυτόματα. Όταν θέλουμε βέβαια να παίξουμε ή να ψυχολογηθούμε, τότε μπορούμε να βάλουμε και λίγο χέρι και να μας βοηθήσουν οι παλιότεροι σιγά σιγά να μάθουμε να το κάνουμε σωστά. Πόσες ώρες κάνετε εκπαίδευση για να μπορείτε να το χειρίζεστε έτσι? Είναι πάρα πολλά χρόνια και ώρες και χιλιάδες ώρες εκπαίδευσης και σχεδίασης πάνω σε αυτό το χρόνο, σε αυτό το επάγγελμα, οπότε σίγουρα εκτός από τις σπουδές έχει αποκτηθεί και με την εμπειρία πάνω στο πεδίο. Η νομοθέτηση για τους κανόνες λειτουργίας έχει καθυστερήσει αρκετά. Η νέα μόδα με τα drone επιχειρησιακά χρησιμεύει πλέον στην ασφάλεια, την ανίχνευση χώρων και την καταγραφή τοπίων. Περισσότεροι από 140.000 νέοι πτυχιούχοι εγκατέλειψαν την Ελλάδα την τελευταία πενταετία για να αναζητήσουν ένα καλύτερο μέλλον στο εξωτερικό. Εξαίρεση αποτελεί μια όμορφη φοιτήτρια καλών τεχνών, η οποία εγκατέλειψε τη σχολή της για να δουλέψει στα χωράφια της οικογένειάς της και εξηγεί το γιατί στη Ραλιό Λεπίδου. Η Στέλλα Πρόιου άφησε το καβαλέτο και τα πινέλα στη Σχολή Καλών Τεχνών και επέστρεψε στο χωριό της στην επανομή Θεσσαλονίκης για να γίνει αγρότισσα. Τώρα πια οργώνει με το τρακτέρ, σκάβει και μαζεύει τα απορροκυπευτικά από τα χωράφια της. Τα καλλιτεχνικά όνειρα εγκαταλείφθηκαν στο τρίτο έτος του Πανεπιστημίου λόγω κρίσης. Τα παράτησα και ήρθα εδώ πέρα βοηθάω τον αδερφό μου στα χωράφια, ώστε να έχουμε και ένα μεροκάματο να μένει στο σπίτι. Δουλεύω και σε ένα μπαρ παράλληλα, ώστε να είμαι πιο άνετη. Η νεαρή Στέλλα συνειδητοποίησε ότι ακόμη και αν πάρει το πτυχίο της, δύσκολα θα έβρισκε δουλειά ο ζωγράφος. Προχώρησε λοιπόν με χαμόγελο και νιώθει τυχερή που την περίμενε πίσω στο χωριό η περιουσία των γονιών της. Πριν κάτι χρόνια μου λέγατε ότι θα γίνεις γεωργός, θα σου έλεγα αποκλείεται. Όχι, αλλά τώρα μου αρέσει, ναι. Πολλά παιδιά βλέπω ότι φεύγουν στο εξωτερικό και ειδικά από εδώ πέρα από το μέρος μας. Αν δεν υπάρχει μια υποδομή πίσω από γονείς και τα υπόλοιπα, δεν μπορείς να προκόψεις, να κάνεις κάτι στη ζωή σου.
Η όμορφη Στέλλα δεν το βάζει κάτω. Επόμενο της βήμα είναι να πάρει επιδότηση ως νέα αγρότισσα και να επενδύσει στη γη. Σε ένα διαφορετικό γήπεδο ποδοσφαίρου μετατράπηκε σήμερα η πλατεία Συντάγματος. Η Εθνική Αστέγων, μαζί με ομάδες προσφύγων από τον Ελαιώνα και κοινωνικές δομές αλληλεγγύης, κυνήγησαν επί 4 ώρες στη Στρογγυλή Θεά, όχι για την νίκη, αλλά για να στείλουν το δικό τους μήνυμα. Ένα από τα πιο σκληρά πράγματα που μπορεί να τύχει στη ζωή ενός ανθρώπου είναι να βρεθεί ξαφνικά στο δρόμο άστεγος. Ο Αλέξανδρος Καϊάφας, ο γίγαντας όπως τον αποκαλούν όσοι τον ξέρουν, πριν λίγα χρόνια έζησε ακριβώς αυτό. Έχασε τη δουλειά του και μαζί το σπίτι του. Μέσα όμως από το ποδόσφαιρο βρήκε ξανά το νόημα και στάθηκε στα πόδια του. Εγώ ήμουν άνεργος και μέσα από το περιοδικό σχέδιο έμαθα την ομάδα. Πήγαμε να παίξουμε μπαλίτσα, να αθληθούμε, παίζουμε μπάλα για να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Για την αλληλεγγύη. Παίχτες από την Εθνική Ποδοσφαίρου Αστέγων όπως ο Αλέξανδρος, άνθρωποι όλων των ηλικιών και των 2 φίλων που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας, αλλά και πρόσφυγες από τον Ελαιώνα, βρέθηκαν στο Σύνταγμα για να σκοράρουν σε αλήθειες που πονάνε. Τα γκολ που βάζουν σήμερα οι παίκτες σε αυτά τα δίχτυα δεν είναι για να κερδίσουν απλά έναν ποδοσφαιρικό αγώνα. Είναι, όπως λένε χαρακτηριστικά, για να βάλουν γκολ στη φτώχεια και τον κοινωνικό αποκλεισμό. Το κριτήριο δεν είναι το ποδοσφαιρικό ταλέντο, αλλά η διάθεσή μας να αγωνιστούμε και να σταθούμε όρθιοι κόντρα σε όλα αυτά που αντιμετωπίζουμε. Μέσα από το παιχνίδι να ενωθούμε και να έρθουμε ακόμα πιο κοντά μας με τον άλλον. Very happy. Why? Very happy because here when they make something here everybody come here. You don't know someone but when you come we make a new contact. Μέσα στις γραμμές του γηπέδου όμως, για να βάλουν γκολ στη φτώχεια και να ιδρώσουν φανέλες, βρέθηκαν και μικρά παιδάκια μαζί με τους γονείς τους. Σκοράρουμε βάζοντας και εμείς τα κοντά μας παντελονάκια και ιδρώνοντας ή χαμαρώνοντας μαζί και με τα παιδιά μας, αλλά δίπλα σε ανθρώπους οι οποίοι κάνουν μια μεγάλη προσπάθεια να ξεφύγουν από ό,τι κυκλώνει πια τον νέο άνθρωπο, από τη μιζέρια, από την κατάθλιψη, από την απομόνωση. Πέρυσι η Εθνική Ομάδα Αστέγων μας έκανε υπερήφανους κατακτώντας το Παγκόσμιο Κύπελλο Αστέγων στην Ολλανδία. Φέτος ετοιμάζεται να το σηκώσει ξανά στις 16 Ιουλίου στη Γλασκόβη. Περιοριστικά μέτρα εναντίον του Τζόνι Ντεπ έλαβε δικαστήριο που τον υποχρεώνει να μην πλησιάζει σε λιγότερο από 100 μέτρα την Άμπερ Χέρντ. Η ενδιαστάτη σύζυγός του υποστηρίζει πως ο ηθοποιός τη χτύπησε στο πρόσωπο με το κινητό του και συνέχεια της προσέφερε χρήματα για να μην μιλήσει. Ήταν ένα από τα πιο λαμπερά ζευγάρια του Χόλιγουντ. Όταν έκλεινε η πόρτα του σπιτιού τους όμως, ήταν μια κόλαση, υποστηρίζει η Άμπερ Χέρντ. Μάλιστα την Παρασκευή πήγε στο δικαστήριο με μελανιές στο πρόσωπο και κατήγγειλε ότι ο Τζόνι Ντεπ την ξυλοκόπησε. Δεν ήταν η πρώτη φορά, λέει. He is often paranoid and his temper is exceptionally scary for me, as it has proven many times to be physically dangerous and or life-threatening to me. Το μοντέλο και ηθοποιός κατέθεσε πως το προηγούμενο Σάββατο ο χολιγουντιανός ηθοποιός την χτύπησε στο πρόσωπο με το κινητό του τηλέφωνο όταν την είδε να μιλά με μία φίλη της και ύστερα προσπάθησε να της δώσει χρήματα για να της κλείσει το στόμα. Οι φίλοι του Τζόνι Ντεπ υποστηρίζουν πως όλα είναι ψέματα, τονίζοντας πως με τους ισχυρισμούς της προσβάλλει τα πραγματικά θύματα της ενδοοικογενειακής βίας. Το παράξενο λένε πως είναι το γεγονός ότι κατέθεσε αίτηση διαζυγίου μία εβδομάδα μετά το θάνατο της μητέρας του ηθοποιού. Δεν μίλησε ποτέ στους αστυνομικούς για την επίθεση, που όπως λέει δέχτηκε, και μία μέρα μετά τον υποτιθέμενο ξυλοδαρμό της, ανέβασε φωτογραφίες στο Instagram χωρίς καμία μελανιά στο πρόσωπο. Μόνο χαμόγελα μοίρασε ο Τζόνι Ντεπ στη Λισαβόνα, όπου και βρίσκεται μαζί με το συγκρότημά του Hollywood Vampires. Βοήθησε ανθρώπους με προβλήματα ακοής να φορέσουν τα ακουστικά τους. Εν τω μεταξύ, η Άμπερ Χέρντ ζητά διατροφή από τον 52χρονο ηθοποιό, του οποίου η προσωπική περιουσία ξεπερνά τα $400 εκατομμύρια. Επίσκεψη στο Μουσείο της Ακρόπολης πραγματοποίησαν σήμερα το μεσημέρι οι κορυφαίοι μπασκετμπολίστες Γιάννης και Θανάσης Αντετοκούμπο. Εκτέλεσαν μάλιστα και χρέξαν αγώνα. Μπασκετική λάμψη σήμερα το μεσημέρι στο Μουσείο της Ακρόπολης. Λίγο μετά τις 2, οι αδερφοί Αντετοκούμπο σε ρόλο ξεναγού έδειξαν στον αστέρα των Νίξ Κρίσταπς Πορζίνγκης τις ομορφιές του ελληνικού πολιτισμού. Φέραμε και τον Πορζίνγκης, ας πούμε, από τη Νέα Υόρκη, που ήθελε να γνωρίσει και την Ελλάδα και το μουσείο. I'm going to check it out now. I'm sure it's spectacular.
Είναι η πρώτη φορά που ο Λετονός ψηλός στο New York Knicks, ο οποίος έκανε θράψη τη φετινή σεζόν με τις επιδόσεις του, επισκέπτεται τη χώρα μας. Ο Γιάννης Αντετοκούμπο τον προσκάλεσε και έτσι οι δύο άσοι του NBA ετοιμάζονται αύριο να βάλουν καλάθια σε ένα διαφορετικό μπασκετικό event στους δρόμους της Αθήνας. If we repeat this event again next year, I'm sure that there will be a lot more New York Knicks fans coming to the event and watching us play. Οι διεθνείς παίκτες αύριο θα βρίσκονται στην Κράβα σε ένα διαφορετικό event για να παίξουν μπάσκετ μαζί με τους μικρούς και μεγάλους φίλους τους. Καρφώματα, πάσες, assist και άλλα πολλά θα έχουν την ευκαιρία να δουν από κοντά στις 5 το απόγευμα οι μικροί που όταν μεγαλώσουν θέλουν και εκείνοι να γίνουν superstar του ξύλινου παρκέ. Ευκαιρία να μας γνωρίσει ο κόσμος. Αυτό γιατί και εμείς όταν ήμασταν πιτσιρίκια είχε γίνει event, ας πούμε, στο ΆΚΑ που είχε έρθει ο Τζο Σμιθ, ο Χάουαρντ και θυμάμαι πόση χαρά μας έδωσε, ας πούμε, να πάμε εκεί πέρα να παίξουμε τα άλλα τα παιδιά και να γνωρίσουμε και τους παίκτες και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και εμείς. Για μας θα ήταν κάτι τρομερό για μένα να μπορώ να βγω, να πάω στην Κράβα χωρίς να πληρώσω τίποτα, με το να πάρω το παιδί μου να πάμε στην Κράβα και να δω τον Γιάννη τον Αντετοκούμπο, τα παιδιά, τον Θανάση, τον Κρίσταψ. Ο Γιάννης και ο Θανάσης θα κάνουν τα μαγικά τους παίζοντας σε αντίπαλες ομάδες, επιστρέφοντας στον τόπο που μεγάλωσαν και ονειρεύτηκαν να γίνουν μεγάλοι αθλητές. Πάμε να δούμε τώρα άλλες ειδήσεις από τον κόσμο και να ξεκινήσουμε από τις Ηνωμένες Πολιτείες και το Τενεσί, όπου ένα αυτοκίνητο παραλίγο να πέσει σε μια τεράστια τρύπα στο οδόστρωμα. Σε κίνδυνο βρέθηκε η ζωή των μελών μιας οικογένειας στο Τενεσί, όταν ξαφνικά άνοιξε η γη κάτω από τα πόδια τους. Μια γιγάντια τρύπα παραλίγο να καταπιεί το αυτοκίνητο στο οποίο επέβαιναν. Ευτυχώς κανείς δεν τραυματίστηκε. Σύμφωνα με τις αρχές, ο κρατήρας προκλήθηκε από έκρηξη αποχετευτικού αγωγού. Ονομάζεται ο καταράκτης των θεών και όχι άδικα. Ο εκοφαντικός θόρυβος, η δύναμη του νερού που πέφτει ψηλά από τις πλαγιές και το φως που αντανακλάται συνθέτουν έναν υπέροχο φυσικό πίνακα. Βρίσκεται στη βορειοκεντρική Ισλανδία και συμπεριλαμβάνεται στους πλέον θεαματικούς καταράκτες του κόσμου. Η ιστορία του συνδέεται με τον εκχριστιανισμό των Ισλανδών. Γύρω στο 1000 μετά Χριστόν, ένας ιερέας προέτρεψε τους πιστούς να καταστρέψουν όλα τα ειδωλολατρικά αγάλματα, ρίχνοντάς τα στα ορμητικά νερά του. Αυτό το σπίτι στο Πόρτλαντ μόνο σταθερό δεν το λες. Περιστρέφεται ακολουθώντας τον ήλιο. Ακόμη και μικρά παιδιά μπορούν να το γυρίσουν με τη βοήθεια ενός μοχλού. Στην πραγματικότητα, κάνει περιστροφή 359 μοιρών περί τον άξονά του για να αποφευχθεί η περιπλοκή των σωληνώσεων ίδρευσης και των γραμμών ηλεκτροδότησης. Κατά τα άλλα, είναι ένα φυσιολογικό σπίτι με καθιστικό, κουζίνα, μπάνιο και κρεβατοκάμαρα. Ανοίξτε τις πύλες της μόδας και νικήστε την κρίση. Με αυτό το σύνθημα άρχισε χθες η λειτουργία της πρώτης κυψέλης επιχειρηματικής ανάπτυξης νέων σχεδιαστών και επιχειρηματιών μόδας στο κέντρο της Αθήνας. Πώς μπορούν να ξεκλειδώσουν τα μυστικά για μια επιτυχημένη είσοδο αλλά και επαγγελματική καριέρα εντός και εκτός ελληνικών συνόρων, άκουσαν χθες νέοι ανερχόμενοι σχεδιαστές μόδας στην επίσημη πρώτη της Fashion Gate. Είναι μια δομή η οποία αναπτύσσει νέους σχεδιαστές και επιχειρηματίες με σκοπό να δημιουργήσουν τις δικές τους συλλογές, είτε στο ένδυμα, είτε στο υπόδημα, είτε στο αξεσουάρ, και με σκοπό να δραστηριοποιηθούν εμπορικά στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Πρόκειται για την πρώτη και μοναδική στη χώρα μας θερμοκοιτίδα μόδας που έχει όραμα να προωθήσει τα νέα ταλέντα του χώρου, δίνοντας βήμα στην καινοτομία, τις συνεργασίες, τον υγιή ανταγωνισμό και την εξωστρέφεια. Σκοπεύω να πάω στην Athens Exclusive Designers Week τον Οκτώβριο και μετά από εκεί και πέρα ένα όνειρο είναι να βγω στο εξωτερικό ως νέα σχεδιάστρια. Πρέπει να έχουμε πάντα όραμα, να θέλουμε να επιχειρήσουμε, να ρισκάρουμε και να προσπαθήσουμε να υλοποιήσουμε τους στόχους μας και τα όνειρά μας. Η πύλη της μόδας παρέχει φιλοξενία για το νέο επιχειρηματία και τα προϊόντα του σε φυσικό χώρο, ανάπτυξη μέσα από ειδικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα και προώθηση των συλλογών του σε αγοραστές εντός και εκτός ορίων Ελλάδος. Πραγματική αποκάλυψη ήταν το λαμπερό cast της ταινίας X-Men Αποκάλυψη στο κόκκινο χαλί στην ειδική προβολή που παρακολούθησαν στη Νέα Υόρκη. Η ταινία βρίσκεται και στις ελληνικές αίθουσες. Οι αγαπημένοι μεταλλαγμένοι ήρωες της Marvel επέστρεψαν. Αυτή τη φορά οι X-Men ενώνουν τις δυνάμεις τους για να αντιμετωπίσουν τον κακό και ανίκητο Απόκαλυψη, ο οποίος θέλει να κυριαρχήσει. No more false gods. I'm here now. Together we will cleanse the earth for the strongest. It was different to the other movies, bigger.
It was more kind of global in its threat, and the stakes were a lot higher. But at its heart, it's a movie about family. It's like time travel, and you know, it's really wild. Οι θεατές της ταινίας βιώνουν την εμπειρία ενός εναλλακτικού μέλλοντος. The world needs the X-Men. Την ευαίσθητη πλευρά τους έδειξαν οι εκδικητές σε έναν 18χρονο θαυμαστή τους από την Καλιφόρνια που δίνει μάχη με τον καρκίνο για δεύτερη φορά στη ζωή του. Ο Ράιαν Βίλκοξ έμεινε στυλιάλατος όταν άνοιξε την πόρτα του σπιτιού του και είδε ολοζώντανους μπροστά του τον Iron Man, τον Captain America και την Pepper Potts σε μια διαφορετική αποστολή. Οι υπερήρωες συζήτησαν με τον νεαρό σαν φίλοι από τα παλιά και έβγαλαν φωτογραφίες. I couldn't talk for a few minutes because I was so surprised. Αθλητικές ειδήσεις τώρα με τον Θοδωρή Ζαρμακούπη. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Στο Μιλάνο είναι στραμμένα τα βλέμματα όλων των φίλων του ποδοσφαίρου απόψε, αφού στο Σαν Σύρο, που όπως βλέπετε πίσω μου αρχίζει να γεμίζει, θα αναδειχθεί ο τροπεούχος του φετινού Champions League. Ρεάλ και Ατλέτικο Μαδρίτης θα κοντραριστούν σε ένα ισπανικό εμφύλιο με το τρόπαιο να καταλήγει σίγουρα στη Μαδρίτη. Με τον τελικό του Champions League που διεξάγεται στις 10 παρατέταρτο στο Μιλάνο, κλείνει ουσιαστικά η φετινή σεζόν του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου για να δώσει τη σκητάλη σε λίγες ημέρες στη μεγάλη γιορτή του Euro 2016. Απόψε, Ρεάλ και Ατλέτικο θα διεκδικήσουν το τρόπαιο σε ένα remake του τελικού του 2014 που είχε κατακτήσει η Βασίλισσα. Τώρα η Ρεάλ με τον Ζιντάν στον πάγκο της είναι και πάλι το φαβορί για να πάρει τον τίτλο που θα είναι ο 11ος κυπέλου πρωταθλητριών της ιστορία της, μιας και έτσι κι αλλιώς η Βασίλισσα είναι η πολυνίκη του θεσμού. Με όλα τα αστέρια στη διάθεσή του, ο Γάλλος θα προσπαθήσει να πάρει το τρόπο και σαν προπονητής, αφού σαν παίκτης το είχε κατακτήσει με τους μερέγγες. Απέναντί του ο Ντιέγκο Σιμεώνε με τους μαχητικούς ροχιμπλάνκος, που σε πείσμα όλων όσων έβλεπαν διαφορετικό τελικό, είναι και πάλι εδώ μετά από 2 χρόνια για να καταφέρουν ό,τι δεν κατάφεραν τότε απέναντι στον ίδιο αντίπαλο. Το Μιλάνο έχει γεμίσει από Ισπανούς το τελευταίο 24ωρο και έχει μετατραπεί σε Μαδρίτη. Τα μέτρα ασφαλείας είναι δρακόντια, με τη διαρκή τρομοκρατική απειλή να πλανάται σε κάθε αντίστοιχο αθλητικό γεγονός. Είδαμε λίγο νωρίτερα την επίσκεψη των αδερφών Αντετοκούμπο στο Μουσείο της Ακρόπολης. Να δούμε τώρα και την παρουσία του σε μια εκδήλωση που παρουσιάστηκε ένα νέο smartphone γνωστής εταιρείας κινητής τηλεφωνίας. Επίσημος πρεσβευτής του νέου έξυπνου κινητού γνωστής εταιρείας είναι εδώ και λίγες ημέρες ο Γιάννης Αντετοκούμπο. Η παρουσίαση του νέου smartphone έγινε σε μια ωραία εκδήλωση σε παραλιακό κλαμπ της Αθήνας και παρευρέθηκε πλήθος κόσμου, το οποίο είχε την ευκαιρία να πάρει μια πρώτη γεύση από το νέο αυτό τηλέφωνο. Ο Γιάννης Αντετοκούμπο με τον αδερφό του Θανάση ήταν αυτοί που μετά το κινητό συγκέντρωσαν τα περισσότερα βλέμματα στην εκδήλωση. Είναι ένα πολύ ωραίο και φανταστικό κινητό και είμαι σίγουρος ότι θα είναι μεγάλο hit στην ελληνική αγορά. Είναι τιμή μας πραγματικά και δεν σταματάμε να ανεβόμαστε αυτό. Προς το τέλος της βραδιάς, τα πυροτεχνήματα που ενεργοποίησαν οι αδελφοί Αντετοκούμπο έδωσαν ακόμα περισσότερο χρώμα στην εντυπωσιακή βραδιά. Όλες τις ειδήσεις και αναλυτικά ρεπορτάζ μπορείτε να τα βρείτε στην ιστοσελίδα μας star.gr. Μείνετε στο Star, ακολουθεί η πρόγνωση του αυριανού καιρού και αμέσως μετά η ελληνική σειρά Τρελή Οικογένεια. Στη συνέχεια δείτε την ξένη ταινία Ντένις ο Τρομερός. Κυρίες και κύριοι, από όλους εμάς να είστε καλά. Καλό Σαββατόβραδο.